Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι Κυριακή, 11 Αυγούστου το 2024. Χθες δεν κάναμε εκπομπή, αφιέρωσα τη μέρα δηλαδή σε περπάτημα στο βουνό και σήμερα στα χωράφια. Ήθελα να δω πώς αντιδρά η φύση, η χλωρίδα, η πανίδα, τα σπαρτά, οι καλλιέργειες, σε αυτό το πρωτοφανές που συμβαίνει, να έχουμε πάνω από 3 μήνες συνεχή καύσωνα, πάνω από 3 μήνες και χωρίς και με ανομβρία. Και όντως είδα πραγματικά καταστροφές. Στο βουνό στέρεψαν πηγές που δεν είχαν στερέψει ποτέ στην ιστορία, δηλαδή στους αιώνες, ποτέ. Στέρεψαν, το ποτάμι στέρεψε. Όσοι δεν είχαν φροντίσει σε προμήθειες νερού, και αναφέρομαι στις ομβροδεξαμενές ή σε αυτά τα ιδιότυπα φραγματάκια, είναι υποχρεωμένοι να κουβαλούν τώρα την ημέρα τόνους νερό για να ποτίσουν τα ζωντανά τους. Και έρχεται αυτή η καταστροφή, ή μάλλον πάνω σε αυτή την καταστροφή που μπορούμε να τη πούμε φυσική καταστροφή, έρχεται και αυτό το πράγμα με την πανόλη που οδηγεί στην ολοκληρωτική καταστροφή την προβατοτροφία στην Ελλάδα. Υπάρχουν ευθύνες, Αύγουστος, κάνουν όλοι τα μπάνια τους και αφήνουν τους ανθρώπους να σηκώσουν το βάρος αυτής της καταστροφής, γιατί πρόκειται για καταστροφή. Μιλάμε για χιλιάδες ή και δεκάδες χιλιάδες πρόβατα. Προσέξτε, ενώ είχε προηγηθεί στη Θεσσαλία ο πνιγμός και η καταστροφή με τις πλημμύρες. Εν πάση περιπτώσει, δεν θέλω τώρα να πάμε να γιορτάσουμε το 15 Αύγουστο, δεν θέλω να πάμε σε γκρίνες, αλλά η κατάσταση δεν είναι καλή στη χώρα. Πραγματικά. Φαίνεται ότι για ορισμένους έχει μπει στον αυτόματο πιλότο η κατάσταση και πηγαίνουν στην καταστροφή και δεν υπάρχει κάποιος να πει κάτι. Σχέδιο. Εν πάση περιπτώσει, να ξεκινήσουμε τώρα με το σοβαρό θέμα. Το σοβαρότερο συνεχίζει να είναι η επικείμενη επίθεση του Ιράν και της Χεσμολάχ εναντίον του Ισραήλ, και αυτό δεν χρειάζεται κανείς να ψάξει και πολύ, αν δει ότι δεν υπάρχουν 2 αεροπλανοφόρα στην περιοχή, υπάρχουν 4. Είναι δηλαδή τα 2 τα αμερικάνικα, είναι και ένα τρίτο, τα 2 τα αεροπλάνα, τα αμερικάνικα, του αμερικανικού πολεμικού ναυτικού, είναι και ένα τρίτο του αμερικανικού πολεμικού ναυτικού, το οποίο ανήκει στις δυνάμεις πεζοναυτών, που έχει χωρητικότητα 30 αεροσκαφών και ελικοπτέρων. Αυτό βρίσκεται αυτή τη στιγμή στην Λεμεσό, και είναι και το 4ο, μπορεί να είναι και κάποιο άλλο που δεν ξέρω, το Καβούρ, που λέει ότι το Ιταλικό, και λέει ότι το Λίνκολν λέει κοντά στο Καβούρ. Και επίσης θα δούμε παρακάτω, διαβάζω, ότι η Ισραηλινή αεράμινα και αντιπυραυλική και αντιαεροπορική και αντι-drone έχει πλέον ενταχθεί, έχει διασυνδεθεί με την αεράμινα του συνασπισμού των χωρών των οποίων ηγούνται οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Άρα ήδη υπάρχει ένας συνασπισμός χωρών, δεν ξέρω αν είναι και η Ιταλία, πάντως το Καβούρο εκεί δεν είναι για πλάκα. Πάντως υπάρχει ένας συνασπισμός χωρών που έχει ενώσει τις δυνάμεις του με τις δυνάμεις του Ισραήλ, εννοώ τις αντιπυραυλικές, αντιαεροπορικές, αντιτρών δυνάμεις, για να αντιμετωπίσουν την επίθεση που αναμένεται είτε από το Ιράν, είτε από τη Χεσμολάχ, είτε μαζί, αν και υπάρχουν κάποια δημοσιεύματα που λένε, εννοώ και εκτιμήσεις των υπηρεσιών πληροφοριών και των ΗΠΑ και του Ισραήλ, που λένε πρώτα θα επιτεθεί η Χεσμολάχ και αμέσως μετά το Ιράν. Το δε Ιράν λέει δεν θα σταματήσουν οι επιθέσεις με τη δικιά μας επίθεση, θα συνεχιστεί και από άλλα τμήματα του άξονα της αντίστασης, όπως ονομάζουν τους πληρεξουσίες τους. Τώρα, επειδή είχαμε μία ύφεση σε δηλώσεις τις προηγούμενες μέρες,
Τώρα επανήλθαν οι Ιρανοί σε δηλώσεις, για να δούμε τι ακριβώς είπαν. Καταρχάς, ο διοικητής των δυνάμεων του σώματος των φρουρών της Ισλαμικής Επανάστασης είπε ότι η εκδίκηση έρχεται, είναι καθοδόν. Το τι εννοούσε δεν ξέρω, μάλλον στον αέρα, γιατί καθοδόν είναι όταν περπατάς. Ο εκπρόσωπος των φρουρών της Επανάστασης στην ανόητη επίθεση που έκανε το Ισραήλ θα απαντήσουμε με αποφασιστικότητα, άσε ετοιμαστεί το Ισραήλ σε μία μακροχρόνια άμυνα, αφήνοντας να εννοηθεί ότι δεν θα είναι ένα το κτύπημα. Επίσης το Ιράν εξέδωσε νότα που λέει ότι από σήμερα 4:30 το πρωί μέχρι τις 14 Αυγούστου 12:30 μετά μεσημβρία προειδοποίησε τις αεροπορικές εταιρείες παγκοσμίως να είναι προσεκτικές στην χρήση των αέριο χώρο του Ιράν. Δηλαδή τους είπε, μην περνάτε από πάνω μου. Επίσης και οι ίδιοι οι φρουροί της Επανάστασης ανακοίνωσαν ότι διεξάγουν ασκήσεις στο δυτικό Ιράν, από εκεί που αναμένεται και από το νότιο να εκδηλωθεί η επίθεση εναντίον του Ισραήλ. Οι δε υπηρεσίες πληροφοριών και των ΗΠΑ και του Ισραήλ μιλούν για κινητικότητα των τμήματων του σώματος των φρουρών της Επανάστασης στο Ιράν. Δηλαδή κάτι που ίδιο νόμισαν ότι εμείς κάνουμε ασκήσεις, οι άλλοι τις εκλαμβάνουν ως κινητικότητα που σχετίζεται με την αναμενόμενη επίθεση. Τώρα, αυτές είναι οι δηλώσεις. Να πούμε ότι ο Πεζεσκιάν έχει διορίσει 2 υπουργούς από την καινούργια κυβέρνηση. Διόρισε υπουργό εξωτερικών και υπουργό πετρελαίου, τα δύο πιο κρίσιμα υπουργεία, γιατί η άμυνα ούτως ή άλλως υπάρχει, οι φρουροί της Επανάστασης έχουν και μία, υπάγονται απευθείας στο θρησκευτικό ηγέτη, θεωρώ. Άρα το θέμα της άμυνας δεν ξέρω καταρχάς αν έχει υπουργό άμυνας, για να μην σας λέω πράγματα που δεν γνωρίζω. Τώρα ο Biden δήλωσε απευθυνόμενος στο Ιράν, μην το κάνεις. Τώρα τι εννοεί δεν ξέρω, πάντως το είπε, εκτιμώ, για αυτά, όταν ακολουθήσουν αυτά που θα ακολουθήσουν θα έχει να λέει, εγώ σας είπα να μην το κάνετε. Διότι μεγάλο ζήτημα είναι η επιθετική ανάπτυξη των δυνάμεων των ΗΠΑ στην περιοχή. Δεν είναι όπως την προηγούμενη φορά. Την προηγούμενη φορά υπήρχαν στοιχεία μόνο για την άμυνα του Ισραήλ. Τώρα υπάρχουν και επιθετικά στοιχεία. Δηλαδή, εάν το πλήγμα του Ιράν είναι τέτοιο που θα υποχρεώσει το Ισραήλ ή θα του δώσει την ευκαιρία να αντιδράσει με μια ισοδύναμη απάντηση, αυτή η ισοδύναμη απάντηση θα είναι επίθεση. Και σε αυτή την επίθεση θα συμμετέχουν και οι ΗΠΑ και αυτό, ξέρετε, θα ανοίξει τον κύκλο των αντιπίνων, που σημαίνει πόλεμος. Τώρα, η Ιορδανία έχει δηλώσει, ο βασιλιάς της Ιορδανίας, δεν θα επιτρέψουμε να μετατραπεί ο εναέριος χώρος της Ιορδανίας σε χώρο πολέμου. Και το Υπουργείο Εξωτερικών λέει, θα καταρρίψουμε οτιδήποτε μπαίνει στον εναέριο χώρο μας. Αυτή τη στιγμή η δήλωση αυτή, παρότι φαίνεται δήλωση ίσων αποστάσεων, στην ουσία βάζουν πλάτη στο Ισραήλ. Διότι αυτή τη στιγμή αυτός που περιμένουμε να ρίξει, να χρησιμοποιήσει τον εναέριο χώρο της Ιορδανίας είναι το Ιράν. Φυσικά λέει ότι θα καταρρίψουν οτιδήποτε μπει στον εναέριο χώρο. Πιθανότητα δεν θα επιτρέψουν και σε συμμαχικά να κινηθούν στον εναέριο χώρο για να καταρρίψουν ιρανικά. Δεν ξέρω. Πάντως, καταρχάς αυτή η δήλωση των ίσων αποστάσεων, καταρχάς επαναλαμβάνω, φαίνεται ότι υποστηρίζει το Ισραήλ, αν και διατηρώ πραγματικά επιφυλάξεις εάν αυτή η δήλωση αφορά και συμμαχικά αεροσκάφη του συνασπισμού που εδρεύουν στην Ιορδανία, αν θα τα επιτρέψει αυτά να συμμετέχουν στην άμυνα του Ισραήλ. Τώρα, παρουσιάζονται προβλήματα στη χρήση των GPS στο Ιράκ.
στο νότιο Λίβανο και στη βόρεια Ιορδανία, που σημαίνει ότι ήδη έχει αρχίσει ο ηλεκτρονικός πόλεμος. Ήδη, αυτά είναι σημερινά, τωρινά. Το 68, επειδή το είπαμε στην προηγούμενη εκπομπή μας, ότι υπάρχει το δόγμα της Μέρκελ, η οποία μιλώντας όσο ήταν το 2016 νομίζω, στην Κνεσέτ, είχε πει όσο ήταν καγκελάριος ότι η Γερμανία δεσμεύεται να στηρίξει το Ισραήλ σε οποιαδήποτε απειλή. Τώρα λοιπόν υπάρχει ένα θέμα, το CDU, οι χριστιανοδημοκράτες, χριστιανοκοινωνιστές ζητούν από την κυβέρνηση Σόλτς να υποστηρίξει στρατιωτικά, δηλαδή με δυνάμεις, με Eurofighter, το Ισραήλ. Ο Σόλτς αυτή τη στιγμή και ο Πιστόριος είπαν θα δούμε μήπως στείλουμε στρατιωτική βοήθεια και όχι στρατεύματα, και έχουμε μία δημοσκόπηση η οποία λέει το 68% των Γερμανών λένε όχι στην εμπλοκή της Γερμανίας σε μία στρατιωτική επιχείρηση στο πλευρό του Ισραήλ. Ο Κινέζος ΙΠΕΞ, το Κινέζικο Υπουργείο Εξωτερικών, υποστηρίζει πλήρως την Τεχεράνη στην προστασία της κυριαρχίας και της ασφάλειας της χώρας. Είναι μια πλάτη αυτή τη στιγμή της Κίνας στο Ιράν. Να πούμε ότι Ρωσία και Κίνα δεν θέλουν πόλεμο αυτή τη στιγμή μεταξύ Ισραήλ και Ιράν, διότι αν προκύψει ένας τέτοιος πόλεμος θα εμπλακούν και οι ΗΠΑ της Αμερικής στο πλευρό του Ισραήλ, άρα ο νικητής θα είναι οι ΗΠΑ της Αμερικής, και κάτι τέτοιο θα οδηγήσει πιθανότατα στην κατάρρευση του Ισλαμικού καθεστώτος. Θα έρθουν οι αντιπολιτευόμενοι, οι οποίοι αντιπολιτευόμενοι εκ των πραγμάτων είναι κοντά στη Δύση, διότι την Ισλαμική Επανάσταση, το Ισλαμικό καθεστώς το στηρίζει και η Κίνα και η Ρωσία για δικούς τους λόγους. Δεν υπάρχουν συναισθηματισμοί εδώ, είναι δημοκρατικοί, δεν είναι δημοκρατικοί, είναι αυταρχικά καθεστώτα, αυτά είναι παραμύθια. Οι ΗΠΑ που ευαγγελίζονται την δημοκρατικότητα και τη δημοκρατία έχουν στενές σχέσεις και με την Αίγυπτο, που δεν είναι δημοκρατική χώρα, και με τη Σαουδική Αραβία, που δεν είναι δημοκρατική χώρα, και με το Κατάρ, που δεν είναι, με τα Εμιράτα, που δεν είναι, δεν κάνουν ποτέ εκλογές. Άρα αυτά είναι παραμύθια. Εμείς ευαγγελιζόμαστε τη δημοκρατία. Η κάθε χώρα εξυπηρετεί τα συμφέροντά της, αυτός είναι απαράβατος όρος και κανόνας. Άρα Κίνα και Ρωσία δεν θέλουν να περάσει το Ιράν στη σφαίρα επιρροής της Δύσης, διότι αυτό θα συνιστά μια τεράστια γεωπολιτική αλλαγή. Αν γίνει αυτό, τότε μειώνεται εκ των πραγμάτων και η γεωπολιτική αξία της Τουρκίας. Δεν το λέω αυτό λέγοντας ότι κάντε... Λέω ότι αν τελικώς ανατραπεί το Ισλαμικό καθεστώς στο Ιράν και τεθεί υπό την επιρροή της Δύσης το Ιράν, τότε μειώνεται εκ των πραγμάτων, δεν θα έχει την ίδια αξία που έχει τώρα η γεωπολιτική αξία της Τουρκίας, της οποίας θύμα διαχρονικό είναι τα συμφέροντά μας στην Κύπρο και στην Ελλάδα, τα ελληνικά συμφέροντα. Λοιπόν, άρα η Κίνα ανησυχεί και λέει είμαστε στο πλευρό του Ιράν. Πάμε να δούμε παρακάτω. Η Γαλλία ζητά από το Ιράν, φέρεται να έχει ζητήσει από το Ιράν να μην πραγματοποιήσει την επίθεσή του στο Ισραήλ όσο διαρκούν οι Ολυμπιακοί Αγώνες. Τώρα τι να πει κανείς. Προχτές βομβαρδίστηκε χθες ένα σχολείο με 100 νεκρούς στη Γάζα. Εκεί γιατί δεν απευθύνουν έκκληση? Και στη Χαμάς και στη Γάζα. Δεν με νοιάζει, δεν μας νοιάζουν, είπαμε. Άμα μιλάμε επί τη βάση αρχών, αν θέλετε οι Ολυμπιακοί Αγώνες να είναι ανέμακτοι, έπρεπε να έχετε εξασφαλίσει, όπως γινόταν στον ελληνικό κόσμο, σταματούσε κάθε πόλεμος. Τώρα, να χύνεται το αίμα ποτάμι και να ζητάς από το Ιράν να μην, εντάξει, είναι και λίγο υποκριτικό, έτσι. Πάμε. Το Ισραηλινό μέσο μαζικής ενημέρωσης ΚΑΝ. Το Ισραήλ διασυνδέει την αεράμινά του με τις χώρες του συνασπισμού υπό την ηγεσία το είπα πριν από λίγο. Επειδή χθες είχαμε μια σημαντική επίθεση του Χεσμολάχ, είχαμε και
προσβολή ενός αεροδρομίου του Ισραήλ. Δεν κατάφερε ο σιδηρούς στόλος να αποκρούσει όλα τους πυράβλους, τις ρουκέτες και τα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Είχαμε πυρκαγιές σε 5 οικισμούς και επειδή υπάρχουν πληροφορίες στο Ισραήλ που λένε ότι επίκειται η επίθεση της Χεσμολάχ, είχαμε σύσκεψη του Υπουργικού Συμβουλίου στο υπόγειο, δηλαδή σε πολεμικές συνθήκες του Νετανιάχου, για να συζητηθεί το θέμα της αντιμετώπισης της επίθεσης της Χεσμολάχ, αλλά και τις επόμενες ημέρες. Για την επόμενη μέρα υπάρχει μια στοχοθεσία στόχων στρατηγικής σημασίας στο Λίβανο. Μάλιστα ανάμεσα σε αυτούς είναι και η καταστροφή ενός μέρους της Βηρητού, που εκεί δραστηριοποιείται η Χεσμολάχ. Άρα θα έχουμε βομβαρδισμό και στη Βηρητό ως απάντηση στην αναμενόμενη επίθεση της Χεσμολάχ. Ο Αμός Γιαντλίν, ο οποίος διετέλεσε επικεφαλής της υπηρεσίας πληροφοριών των Ισραηλινών αμυντικών δυνάμεων, δηλαδή του Γενικού Επιτελείου του Ισραήλ, λέει: η στρατηγική Νετανιάχου προωθεί το στόχο του Ιράν, που είναι η καταστροφή του Ισραήλ. Προσέξτε, ο διοικητής της στρατιωτικής υπηρεσίας πληροφοριών του Ισραήλ κατηγορεί ευθέως τον Νετανιάχου ότι η στρατηγική του Νετανιάχου προωθεί το στόχο του Ιράν, που είναι η καταστροφή του Ισραήλ. Και επειδή τώρα διαβάζω διάφορα με αφορμή, διέρευσε ένα βίντεο όπου πιστοποιείται πλέον ότι 9 Ισραηλινοί στρατιώτες βίασαν ένα Παλαιστίνιο κρατούμενο. Και εκεί άρχισαν οι διαδικασίες για να συλληφθούν και όλα αυτά. Έχουμε αντιδράσεις, φοδρές αντιδράσεις από το Ισραήλ. Θα έλεγα ότι είναι αναμενόμενο, διότι έχουν πόλεμο, υπάρχουν τα θρησκευτικά τους, ιδεολειψίες, τα αυτά, σου λέει ό,τι κάνεις τον εχθρό δεν με νοιάζει, για μένα είναι νόμιμο, λένε διάφοροι. Εκεί είναι αναμενόμενο από το Ισραήλ. Αυτό που είδα όμως σε ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης υποτύπως σχολείων, εκτός και αν είναι τρόλ της πρεσβείας του Ισραήλ. Αλλά να υπάρχουν Έλληνες οι οποίοι να επικροτούν τέτοιες ενέργειες, δεν ξέρω τι να πω, μου φαίνεται αδιανόητο πραγματικά. Μου φαίνεται αδιανόητο. Και φυσικά το ίδιο αδιανόητο είναι και οποιοσδήποτε αρρωστημένο μυαλό υποστηρίζει βιασμούς και οτιδήποτε διαπράττει οποιοσδήποτε, και εμπροκειμένου της Χαμάς. Έτσι. Εδώ σε αυτά τα θέματα δεν έχει ποιος ξεκίνησε πρώτος. Βιασμός, βασανιστήρια, όποιος τα κάνει είναι καταδικαστέος. Πώς είναι δυνατόν να υπάρχουν Έλληνες, και μάλιστα πολλοί, όχι λίγοι, οι οποίοι να λένε κάντε τους κι άλλα? Τιμά αυτό τώρα μια κοινωνία, αυτή η κατάσταση? Τι γίναμε θηρία? Δεν μπορώ να καταλάβω. Πάντως μου κάνει εντύπωση η δήλωση του Αμός Γιαντλίν, ο οποίος κατηγορεί ευθέως τον Νετανιάχου ότι προωθεί το στόχο του Ιράν. Βαριά κουβέντα. Το Βρετανικό Υπουργείο Εξωτερικών: εγκαταλείψτε τώρα το Λίβανο. Σημερινή ανακοίνωση. Που σημαίνει οι Βρετανοί τώρα, άσχετα με το τι έχουμε για τη γούνα τους, έχουν πολύ δυνατές υπηρεσίες πληροφοριών. Ο διοικητής του Βορείου Μετώπου, του Ισραήλ, δηλαδή αυτός ο οποίος είναι υπεύθυνος να αντιμετωπίσει την επίθεση της Χεσμολάχ, λέει: ετοιμαζόμαστε, επίκειται επίθεση της Χεσμολάχ. Θα δούμε αν έχουμε κάτι, μπορούμε να κάνουμε ένα έκτακτο, αν είμαστε σε θέση να το κάνουμε. Τώρα, είχαμε χθες, Σάββατο, την ώρα της προσευχής, λένε οι Παλαιστίνοι, στοχοποιήθηκε ένα σχολείο στην πόλη της Γάζας, έπεσαν 3 βόμβες των 900 κιλών εκρηκτικής ύλης και είχαμε 93-94, γύρω στους 100 νεκρούς. Τώρα, ενώ είναι σε εξέλιξη διαδικασίες να ξεκινήσει στις 15 του μηνός ο επόμενος κύκλος των διαπραγματεύσεων για να πάμε σε συμφωνία εκεχηρίας.
ενώ υπάρχει η αναμονή για την επίθεση και της Χεσμολάχ και του Ιράν. Έρχεται αυτή η επίθεση, περίπου 100 νεκροί άμαχοι λένε οι Παλαιστίνοι. Το Ισραήλ λέει ανάμεσα σε αυτούς υπήρχαν νομίζω 19 στελέχη της Χαμάς. Ξαναβγαίνει η Χαμάς και ο Ισλαμικός Τζιχάντ και λέει δεν υπάρχει ούτε ένας. Ήταν όλοι άμαχοι, την ώρα της προσευχής τους χτυπήσατε. Έρχεται λοιπόν αυτή η ενέργεια του Ισραήλ που καταδικάζεται από τους πάντες. Δηλαδή ακόμα και η Κάμαλα Χάρις είπε το Ισραήλ έχει την ευθύνη να μην υπάρχουν απώλειες αμάχων. Καταδίκασαν οι πάντες. Η Ιρλανδία μάλιστα ζήτησε από την Ευρωπαϊκή Ένωση να διακοπεί η εταιρική σχέση Ευρωπαϊκής Ένωσης με το Ισραήλ λόγω των τέτοιων ενεργειών με αφορμή το χτύπημα στο σχολείο, και η Φραντζέσκα Αλμπανέζη, η ειδική εισηγήτρια του ΟΗΕ, είπε ότι το Ισραήλ διαπράττει γενοκτονία και μάλιστα τη διαπράττει με όπλα που τις δίνουν η ΗΠΑ και η Ευρωπαϊκή Ένωση. Βαριές κουβέντες. Λοιπόν, ο Σόλτς ζήτησε τηλεφωνικά, μίλησε με τον Νετανιάχου και του είπε είναι η ώρα να κάνεις διαπραγματεύσεις για μια συμφωνία κατάπαυσης του πυρός και ανταλλαγής των ομήρων και των κρατουμένων, και ενώ δεν είπε για την υπογραφή ειρήνης, είπε για διαπραγματεύσεις. Διαπραγματεύσεις γίνονται και εδώ και ένα χρόνο. Και ήρθε ο Ιταμάρ Μπεν-Γκβίρ, ο Υπουργός Ασφάλειας της κυβέρνησης Νετανιάχου, και είπε θα συνεχίσουμε μέχρι να συντρίψουμε τη Χαμάς. Η κυβέρνηση δεν πρέπει να υπογράψει καμία συμφωνία. Τι χαρακτήρισε μάλιστα τη συμφωνία ταπεινωτική και καταστροφική κτλ. Η Κάμαλα Χάρις είπαμε ότι είναι η ευθύνη του Ισραήλ. Ο Γιαγιά Σινουάρ έκανε την πρώτη δήλωση από τότε που ανέλαβε. Και δεν ήταν πολεμική δήλωση. Είπε έχουμε ανάγκη τις αραβικές χώρες, τους αδερφούς Άραβες να βοηθήσουν στην ανοικοδόμηση της Γάζας. Που αυτό δείχνει ότι ο στόχος του δεν είναι η συνέχιση του πολέμου, παρότι θεωρείται και είναι γεράκι. Μου έκανε εντύπωση πάντως η δήλωσή του. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής έχουν απελευθερώσει 3,5 δισεκατομμύρια δολάρια να σταλεί πολεμικό υλικό αξίας 3,5 δισεκατομμυρίων δολαρίων στο Ισραήλ, το οποίο είναι μέρος του πακέτου που είχε εγκριθεί μαζί με τα 61 της Ουκρανίας. Είχαν εγκριθεί και 14 δισεκατομμύρια για το Ισραήλ. Τα 3,5 αποδεσμεύονται τώρα, προφανώς λόγω της κρισιμότητας της κατάστασης, της αναμενόμενης επίθεσης και από τη Χεσμολάχ και από το Ιράν. Να πούμε ότι όσον αφορά την επίθεση υπάρχουν απόψεις που διαβάζω και σε Ισραηλινά μέσα και σε Αμερικάνικα που λένε ότι πιθανόν να προηγηθεί η επίθεση του Χεσμολάχ και αμέσως μετά να ακολουθήσει η επίθεση του Ιράν και μετά να συνεχίσουν επιθέσεις από για να μην δώσουν την ευκαιρία στο Ισραήλ να ανασυγκροτηθεί μετά την επίθεση του Χεσμολάχ. Δεν ξέρω το σκεπτικό τους, πάντως κάποιο σκεπτικό υπάρχει. Αυτά έχουμε να πούμε για της Μέσης Ανατολής. Να πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται με τα δικά μας και με τα κυπριακά. Καταρχάς, αυτές όλες οι μέρες είναι μαύρες μέρες, διότι τέτοιες μέρες, ενώ είχαν καταλάβει οι Τούρκοι μόνο το 7,5%, γινόταν συμφωνία, γινόταν διαπραγματεύσεις ή υποτίθεται ότι γινόταν διαπραγματεύσεις ή γινόταν διαπραγματεύσεις για να παγιδευτεί η ελληνική πλευρά, να δεσμευτεί ότι δεν θα επέμβει στην Κύπρο, και όταν δεσμεύτηκε με κάποιο τρόπο, δεν το γνωρίζω, αλλά εξ αντικειμένου φαίνεται ότι δεσμεύτηκε, δεν παρενέβη. Είχαμε τον Αττήλα 2 στην Κύπρο, ο οποίος Αττήλας 2, δηλαδή οι Χουντέοι δεν επενέβησαν και επέτρεψαν στους Τούρκους να πάρουν το 8% και οι πολιτικοί δεν επενέβησαν και επέτρεψαν στους Τούρκους να πάρουν το υπόλοιπο 30% του νησιού. Κατά την άποψή μου, ο φάκελος της Κύπρου δεν ήταν τίποτα άλλο από αυτό. Τις ποινικές ευθύνες των πολιτικών
της κυβέρνησης της Εθνικής Ενότητας, τι ήταν τότε, Καραμανλής, Αβέροφ, Μαύρος και όλοι αυτοί, ότι ήταν ευθύνη αυτής της κυβέρνησης που δεν παρενέβη στην Κύπρο, οι ποινικές ευθύνες, επαναλαμβάνω, δεν παρενέβη στην Κύπρο η Ελλάδα και επέτρεψε να καταλάβουν το υπόλοιπο 30%. Αυτός ήταν ο φάκελος της Κύπρου. Και φυσικά οι χώρες που εμπλέκονται σε αυτή την ιστορία, γιατί η επίσημη άποψη και γιατί δεν είχαμε παρέμβαση του Υπουργείου για να μην διωχθούν οι προτέτειοι του προοδευτικού πραξικοπήματος στην Κύπρο. Για να μην διαταραχτούν, λέει, οι σχέσεις της Ελλάδας με τρίτη χώρα, και στο πόρισμα του φακέλου της Κύπρου αναφέρεται αυτό, για να μην διαταραχτούν οι σχέσεις της Ελλάδας με τρίτη χώρα, εννοεί τις ΗΠΑ. Άρα είναι αυτές οι μαύρες μέρες. Τις επόμενες μέρες θα κάνουμε κάποια αναφορά σε αυτό. Έχουμε και την εκδήλωση της Αλεξανδρούπολης που θα τη δείξει ο ΧΑΚ, νομίζω στις 15 που είναι και ολοκληρώνεται ο Τύρας 2, νομίζω 15-16. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, ενώ έπρεπε κάθε μέρα που περνάει να αποτελεί, αν θέλετε, μια αφετηρία, μια νέα αφετηρία προβληματισμού και αναστοχασμού, να πω αυτή τη λέξη που τη λένε διάφορα, αλλά είναι καλή, αναστοχασμού, για να δούμε τι θα κάνουμε με το Κυπριακό, τι θα κάνουμε και με τα δικά μας εδώ. Και εκείνα δικά μας είναι, αλλά η Κύπρος είναι ένα ξεχωριστό κράτος, εμείς έχουμε υποχρεώσεις και ως εγγύητρια δύναμη, αλλά και υποχρεώσεις ως Έλληνες έναντι Ελλήνων, να διαμορφώσουν μια στρατηγική για την Κύπρο. Γιατί, όπως λέει και στο άρθρο του ο κύριος Χατζικοστής από το σημερινό άρθρο, λέει, δεν είχαν ούτε καν, συνήθως τα κράτη έχουν σχέδιο Α, σχέδιο Β, σχέδιο Γ, μπορεί και παραπάνω. Εδώ, λέει, στην προκειμένη περίπτωση που ξεκίνησαν με τον ΟΗΕ, Γεραπετρίτης, που λέει κάναμε κινητικότητα, λέει, στασιμότητα και η έλλειψη πολιτικής γενναιότητας, εννοεί τους Κύπριους, τους Ελλαδίτες, τους προηγούμενους. Αυτό, λέει, οδηγεί στη σκλήρυνση της θέσης των Τούρκων. Απίστευτη πολιτική ανάλυση. Λοιπόν, και υποτίθεται θα κάνουμε μια κινητικότητα για να πάμε σε λύση. Δεν υπήρχε σχέδιο τελικά. Αποκαλύπτεται ότι όχι, δεν υπήρχε plan B, ας πω την αγγλική λέξη. Ούτε plan A δεν υπήρχε. Τίποτα, κανένα σχέδιο. Αυτό, ξέρετε, δεν μπορεί να σταθούμε σε αυτόν τον κόσμο σαν κράτη, ούτε η Κύπρος ούτε η Ελλάδα. Δεν μπορούμε να σταθούμε. Πρέπει οπωσδήποτε να τα βάλουμε κάτω, να κάνουμε στρατηγική, να κάνουμε τα σχέδιά μας Α, Β, Γ, είτε για τη λύση του Κυπριακού, είτε για την απελευθέρωση του Κυπριακού, είτε για την προστασία του Αιγαίου, της Θράκης. Δεν μπορεί να πηγαίνουμε στα τυφλά, πραγματικά. Και επειδή υπήρχαν είδα κάποια δημοσιεύματα εδώ και εκεί και στα τουρκικά, φιδωλά, στο αεροδρόμιο του Ντάλαμαν υπήρχε μια αεροπορική διοίκηση και εκεί στάθμευε αριθμός αεροσκαφών τα οποία είχαν αποστολές αναχέτησης. Σας λέω τώρα με επίσημα τουρκικά. Το Ντάλαμαν πού βρίσκεται? Το Ντάλαμαν βρίσκεται στην Λυκία, την ιστορική περιοχή της Λυκίας, απέναντι από τη Ρόδο, δηλαδή βορειοανατολικά της Ρόδου. Και οι αποστολές αναχαιτήσεων που λάμβανε είχαν να κάνουν με την περιοχή του Νοτίου Αιγαίου, της Κρήτης. Αυτή ήταν η δουλειά τους. Γιατί για την Κύπρο έχουμε από το Εικόνιο και από την Κεσάρια. Στην Κεσάρια είναι τα μεταγωγικά, στο Εικόνιο είναι μια πτέρυγα μάχης. Τώρα ξέρετε τι έγινε? Έχουν προχωρήσει στην ίδρυση της 16ης πτέρυγας μάχης. 16η πτέρυγα μάχης με έδρα τον Ντάλαμαν, που θα λαμβάνει πλέον και άλλες αποστολές πέραν αυτής της αναχαιτήσεων, την αποστολή της νότιας περιοχής. Είναι μια αποστολή που σχετίζεται και με την αποστολή της ναυτικής βάσης στο Αξάζ. Διαβάζω λοιπόν αυτό, ότι άρα
η περιοχή που συνδέει Κύπρο, Κάρπαθο, Κάσο, Κύπρο, Κρήτη και Κύπρο και Καστελόριζο, σε αυτή την περιοχή υπήρχε ένα κενό αεροπορικών αποστολών της Τουρκίας, καλύπτεται τώρα με τη 16η πτέρυγα μάχης. Εκτός αυτού, αυτή η περιοχή ενισχύεται με την ίδρυση και εγκατάσταση της δεύτερης ταξιαρχίας πεζοναυτών στο Αξάζ. Η πρώτη ταξιαρχία πεζοναυτών, σύνταγμα έγινε ταξιαρχία, παλιά ιστορία ήταν παλιά στη Μερσίνα για την Κύπρο. Μετά αφού πήραν την Κύπρο, την μετέφεραν από τη Μερσίνα, τη μετέφεραν πού? Στη Φώκια. Απέναντι δηλαδή μεταξύ Χίου και Λέσβου, σε έναν όρμο εκεί μέσα, σε ένα φυσικό λιμάνι της Φώκιας, της ιστορικής Φώκιας, που παρότι βρίσκεται στην Νεολίδα, ήταν Ιωνική, μέλος της Ιωνικής Δωδεκάπολης. Εκεί λοιπόν υπήρχε το σύνταγμα, έγινε ταξιαρχία πεζοναυτών, υπάρχει εκεί η διοίκηση αμφίβιας αποστολής, στην οποία ανήκει η ταξιαρχία πεζοναυτών μαζί με τα αποβατικά. Τώρα λοιπόν διαβάζω ότι το πολεμικό ναυτικό ακόμα θέλει ψάξιμο, ότι έκαναν σώμα αμφιβίων επιχειρήσεων, σώμα στρατού δηλαδή, με τριάστερο υπονάβαρχο, αντινάβαρχο, και έκαναν δηλαδή εκτός από την διοίκηση αμφιβίων αποστολών της Φώκιας, έκαναν και διοίκηση αμφιβίων αποστολών της νότιας περιοχής, το Αξάζ. Δεν υπάρχουν πολλά στοιχεία, θέλει ειδικό ψάξιμο αυτό. Έχουμε από εδώ και από εκεί κανένα δυο δημοσιεύματα, το κρατάνε ακόμα κλειστό, αλλά εάν τελικώς επαληθευτεί, που είναι σχεδόν βέβαιο, αλλά θέλουμε να το διασταυρώσουμε, αν επαληθευτεί ότι έκαναν και μία ταξιαρχία πεζοναυτών εκεί στα Δωδεκάνησα δηλαδή, Ρόδο, Κό και τα λοιπά, τότε πρέπει να ανάψουν λαμπάκια στο Ελληνικό Γενικό Επιτελείο Εθνικής Άμυνας, στο Υπουργείο Άμυνας και σε όλες τις αρμόδιες υπηρεσίες, λαμπάκια αναδιάταξης και δυνάμεων και αναπροσαρμογής σχεδίων. Χτυπάμε καμπανάκι σε αυτό. Τώρα, πάμε να δούμε λίγο ένα θέμα που προέκυψε με το εμβατήριο της Σμύρνης. Ποιο είναι το εμβατήριο της Σμύρνης? Το εμβατήριο της Σμύρνης είναι το τραγούδι που αναφέρεται στην είσοδο του Μουσταφά Κεμάλ στη Σμύρνη και τα λοιπά. Μας πέταξαν στη θάλασσα. Αυτό το εμβατήριο λέγεται ότι ακούστηκε στην Κομοτηνή σε μία συναυλία που έδωσε η Ένωση Νέων Επιστημόνων της Μειονότητας. Και μάλιστα αυτή η συναυλία χρηματοδοτήθηκε και από την Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Παρόντος του προξένου. Θεωρώ ότι είναι αδιανόητο ένα τραγούδι που καλλιεργεί την εχθροπάθεια και την εχθρότητα εναντίον της Ελλάδας να παίζεται μέσα στην ελληνική επικράτεια, μάλιστα σε μία εκδήλωση με παρουσία του Τούρκου προξένου. Θεωρώ ότι ο Περιφερειάρχης, δεν ξέρω ποιος, πρέπει να καλέσει τον πρόξενο και να του ζητήσει εξηγήσεις. Τι ακριβώς θέλεις να μας πεις με την παρουσία σου εκεί, και να το ρωτήσει άμα ήταν σε συνεννόηση μαζί σας, αν τέλος πάντων να μην θεωρήσουν ότι δεν υπάρχει ελληνικό κράτος. Κάποιος πρέπει να του τραβήξει το αυτί του Τούρκο πρόξενο, και από εκεί και μετά υπάρχουν 1002 τρόποι να περιορίσουμε την παρουσία του σε δραστηριότητες που δεν σχετίζονται με το προξενείο. Το προξενείο δεν είναι για να κάνει πολιτική δουλειά. Η πολιτική δουλειά την κάνει πρεσβεία. Το προξενείο είναι για να δίνει πιστοποιητικά και τέτοια διεκπεραιώσεις. Τι δουλειά έχει ο πρόξενος σε κάθε μία εκδήλωση? Και δεύτερον, ποιος ήταν αυτός? Άμα ήταν Έλληνας πολίτης αυτός που τραγούδισε, οι διοργανωτές να κληθούν από έναν εισαγγελέα. Ο εισαγγελέας δεν θεωρεί εκεί της Κομοτηνής, δεν θεωρεί ότι το να παίζεται ένα τέτοιο τραγούδι στην Ελλάδα, ότι καλλιεργεί το μίσος, την εχθρότητα εναντίον της Ελλάδας? Δεν υπάρχει κάποιον άρθρο του ποινικού κώδικα που να παραβιάζεται, που τον αγγίζει τέλος πάντων? Γιατί δεν τους καλείς? Έλα εδώ. Διότι τότε σφίγγουν οι υποποί, ξέρετε. Όταν αρχίσει το κράτος να δείχνει ότι υπάρχει, διότι κράτος σημαίνει δύναμη και η δικαστική εξουσία είναι εξουσία. Δεν είναι γενικός, δεν είναι για να δίνει διαζύγια και να κάνουν για κλοπές και τέτοια. Η δικαιοσύνη είναι
μέρος της εξουσίας που λέγεται κράτος, έχει 3 πυλώνες, εκτελεστική, νομοθετική και δικαστική, και πρέπει και ο εισαγγελέας εκεί να κάνει τη δουλειά του. Έστω και τώρα, δεν πειράζει, ένας-ένας, ελάτε εδώ, τον πρόξενο ο Περιφερειάρχης, εκτός και αν υπάρχουν άλλα εκεί πέρα. Τον πρόξενο ο Περιφερειάρχης, όπως και είχε κάνει ο Σταμάτης ως Περιφερειάρχης, πρότεινε στο Σαμαρά την απέλασή του και τον διώξανε επί οικουμενικής. Και τώρα τι τους αφήνετε να εκτραχύνεται η κατάσταση έτσι? Ναι, και επίσης πιστεύω ότι μας αφορά. Υπάρχουν, αν και οι Αλβανοί δεν φημίζονται για τις σχέσεις τους με το Ισλάμ, μπορεί δηλαδή να είναι κάποιοι μουσουλμάνοι, αλλά δεν γενικώς. Δηλαδή, χαλαρά. Βλέπουμε όμως ότι κάποιοι Αλβανοί και από το Κωσυφοπαίδιο και από τα Σκόπια, στο Ισλαμικό κράτος, κάτι περίεργα γένεια, δηλαδή έχουμε μία απειλή στην περιοχή μας. Και τώρα ένας νεαρός που ζει στην Αυστρία, άκουσον, Αλβανός των Σκοπίων, αν ήμουνα σωστός σε εισαγωγικά, πρέπει να πω από τη Βόρεια Μακεδονία, δηλαδή Μακεδόνας είναι. Ένας Αλβανός των Σκοπίων λοιπόν προετοίμαζε, είχε σχέδιο να ανατινάξει, να κάνει μια τρομοκρατική ενέργεια σε μια συναυλία αυτής της Taylor Swift. Τι είναι αυτή, ρε παιδιά, αυτή η Taylor Swift, και κάνει τόσο φασαρία όπου πηγαίνει? Τέλος πάντων τον έπιασαν, είδα ο δικηγόρος του λέει δεν είναι αυτό που νομίζετε. Εδώ οι ελληνικές αρχές πρέπει να δουν το θέμα της εμπλοκής Αλβανών και στο Ισλαμικό κράτος και σε ριζοσπαστικές ισλαμιστικές τρομοκρατικές οργανώσεις. Είναι η πρώτη φορά που το λέμε, αλλά αφού έχουμε μπροστά μας το πτώμα, δεν μπορούμε να καταλάβουμε, να λέμε ότι δεν συμβαίνει τίποτα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τώρα λοιπόν, είπαμε για την 116 πτέρυγα μάχης, πάμε λίγο στην Τουρκία. Είπαμε για την ταξιαρχία πεζοναυτών, τη δεύτερη ταξιαρχία πεζοναυτών που φέρεται να έχει συγκροτήσει το τουρκικό πολεμικό ναυτικό, που είναι η ταξιαρχία πεζοναυτών, είναι η κύρια δύναμη απόβαση σε ένα νησί. Αυτή είναι η κύρια δύναμη που αποβιβάζεται με τα αποβατικά, τα σκάφη κτλ. Και φυσικά υπάρχουν και άλλες δυνάμεις, ταξιαρχίες μηχανοκίνητες που εκπαιδεύονται με τις ασκήσεις τύπου ΕΦΕΣ, και φυσικά οι ταξιαρχίες οι οποίες μεταφέρονται με ελικόπτερα και λαμβάνουν μέρος στο τμήμα της επιχείρησης, της αεροκίνητης επιχείρησης. Το είπαμε λοιπόν ότι πιθανότατα έχουμε συγκρότηση της δεύτερης ταξιαρχίας πεζοναυτών στο Αξάζ, απέναντι από τη Ρόδο και την Κό δηλαδή, και την συγκρότηση της 16ης πτέρυγας μάχης στον Ταλαμάν, που είναι στην ίδια περιοχή. Είναι για την αποστολή, είναι το συγκρότημα της Νότιας Αποστολής αυτό. Ένα θέμα που προέκυψε στην Τουρκία με την συζήτηση στο Υπουργικό Συμβούλιο, στο τελευταίο Υπουργικό Συμβούλιο στην Τουρκία, του ατσάλινου θόλου που θέλει να πραγματοποιήσει η Τουρκία, είπαν διάφορα. Επαναλαμβάνω, θα το πω άλλη μια φορά. Το Ελληνικό Γενικό Επιτελείο Εθνικής Άμυνας θα πρέπει να έχει ένα ειδικό τμήμα. Δεν θέλει πολλούς, 2-3 άτομα, τα οποία να μην έχουν καμία άλλη δουλειά από το να παρακολουθούν μόνον την πορεία των εξοπλιστικών προγραμμάτων της Τουρκίας. Επαναλαμβάνω, μόνον αυτό. Έχει δουλειά, έχει ψωμί, πρέπει να παρακολουθούν μόνο αυτό. Αν λοιπόν είχαμε ένα τέτοιο τμήμα, τώρα θα είχαμε και την τελευταία πληροφορία. Γιατί? Διότι όλα αυτά τα εξοπλιστικά προγράμματα δεν μπορούν να μείνουν κρυφά. Υπάρχουν διαδικασίες τις οποίες αν παρακολουθείς με σωστό τρόπο μαθαίνεις τα πάντα. Εκεί λοιπόν στον ατσάλινο θόλο υπάρχει ένας προβληματισμός. Οι S-400 τι θα γίνουν? Θα συμπεριληφθούν? Γιατί τα υπόλοιπα τμήματα που θα αποτελέσουν
τον ασάλινο θόλο, δηλαδή υψηλά, μεσαία και χαμηλά ύψη, λέει ότι θα είναι τουρκικής κατασκευής. Θα δούμε. Η S400, εκεί ο Τσαβίτ Τσαγλάρ, ένας με καταγωγή από τη Δυτική Θράκη επιχειρηματίας, ο οποίος είχε δώσει και το αεροσκάφος του για να μεταφέρουν τον Οζαλάν από τον Ναϊρόμπι, άρα μπλεγμένος στο βαθύ κράτος μέχρι εδώ, και με τα εξοπλιστικά, που έχει και καλές σχέσεις και με τη Ρωσία τώρα και με το Αζερμπαϊτζάν, μεγάλος επιχειρηματίας, λέει: δώστε τους επιτέλους τους S400, ελάτε σε επαφή με τους Ρώσους, σαν να τους είπε θα σας βοηθήσω εγώ, θα τους πείσουμε να μας επιτρέψουν να τους πουλήσουμε στο Πακιστάν ή στην Ινδία που τους θέλουν έτοιμους, αν τους δώσουμε θα μπορέσουμε να επισκευάσουμε σε εισαγωγικά τις σχέσεις μας με τις ΗΠΑ και με τη Δύση, και θα μπορέσουμε να εντάξουμε τον ασάλινο θόλο με τα ανατοϊκά μέσα έγκαιρης προειδοποίησης. Άρα με τον ασάλινο θόλο να παρακολουθούμε και το θέμα των S400, είναι ζωντανό, και ίσως έχουμε εκπλήξεις αν τα δώσουν, πώς θα αντιδράσουν οι ΗΠΑ, και αναφέρομαι σε μια σειρά, δεν είναι μόνο τα F-35, σε μια σειρά από ζητήματα που αντιμετώπισε σοβαρές δυσκολίες η Τουρκία λόγω των S400 στη σχέση της με τις ΗΠΑ, αλλά και με προμήθειες οπλικών συστημάτων. Ο Ερντογάν είδα σήμερα ότι υποδέχθηκε στο προεδρικό μέγαρο τους 2 γιους του Ισμαήλ Χανίγια. Και αυτό είναι ένα μήνυμα προς το Ισραήλ. Σήμερα δέχεται αυτούς τους 2. Στις 15 ο Αμπάς, ο πρόεδρος της Παλαιστινιακής Αρχής, θα μιλήσει στην Εθνοσυνέλευση σε μια πανηγυρική ομιλία, λέει, θα γίνει. Τώρα, η Τουρκία, προσέξτε, η 16η πτέρυγα μάχης και η ενίσχυση με μια ταξιαρχία πεζοναυτών της ναυτικής βάσης Αξάζ σχετίζεται με το τουρκολιβικό μνημόνιο και με αυτό το δόγμα της λεγόμενης γαλάζιας πατρίδας. Η γαλάζια πατρίδα δεν έχει ένα σκέλος μόνο μέσα στην Τουρκία, έχει και ένα σκέλος στη Λιβύη. Ποιο είναι το σκέλος αυτό? Είναι η αεροπορική βάση Αλβατίγια, την οποία την έχει παραχωρήσει η Τρίπολη στην τουρκική πολεμική αεροπορία. Εκεί λοιπόν είχε δεχτεί μια συστοιχεία πυράβλων Χοκ, την έφαγε από Ραφάλ πιθανόν, τώρα είτε ήταν τα Εμιράτων, δεν ξέρω ποιανού ήταν. Τώρα λοιπόν η Τουρκία φέρεται να επιδιώκει την ενίσχυση της παρουσίας της στην Αλβατίγια. Εάν λοιπόν η Τουρκία εκεί μεταφέρει και μία μοίρα αεροσκαφών, δεν ξέρω, τότε αυτά, η 16η πτέρυγα μάχης και η Αλβατίγια, υπάρχουν και για το τουρκολιβικό μνημόνιο και για τη γαλάζια πατρίδα. Κύριε Γεραπετρίτη, τώρα το Arab News γράφει ότι ο Λίβανος πρέπει να επιδιώξει την εγγύηση της Τουρκίας για το Λίβανο, η Βηρητός, κυβέρνηση Βηρητού, δηλαδή να καταστήσει την Τουρκία εγγυήτρια δύναμη στο Λίβανο για να αντιμετωπίσει το Ισραήλ. Άρα, σαν να θέλουν να τραβήξουν την Τουρκία σε μια συμπλοκή εκ των πραγμάτων, σύγκρουση με το Ισραήλ, και είχαμε η Τουρκία να ξύνεται τώρα εκεί στη Συρία, πιθανότατα εκεί συμπράττει με το Ιράν εναντίον της παρουσίας των Αμερικανών στην περιοχή, διότι οι σύμμαχοι των Αμερικανών, οι δημοκρατικές δυνάμεις της Συρίας, δέχθηκαν επιθέσεις από τμήματα που υποστηρίζονται από το Ιράν. Φαίνεται ότι εκεί υπάρχει μια συμπαιγνία Ιράν-Τουρκίας εναντίον των Αμερικανικών δυνάμεων, και μάλιστα είχαμε σήμερα και δήλωση του ΙΠΕΞ της Συρίας που είπε οι ΗΠΑ να φύγουν από τα εδάφη μας. Εμείς είμαστε αποφασισμένοι να πληρώσουν μεγάλο τίμημα για να τους διώξουμε. Οι φίλοι μας στην Ουάσιγκτον ξέρουν ότι η Τουρκία τους κάνει το λάκκο στην περιοχή, και εκτός από τη Συρία και τη Ροζάβα, η Τουρκία ανακοίνωσε ότι θα κάνει 5 καινούργιες
όταν λέμε βάσεις δεν μιλάμε στρατιωτικές βάσεις, σε ορισμένα σημεία κρίσιμα στο νότιο Κουρδιστάν, στο βόρειο Ιράκ δηλαδή, θα κτίσει ας πούμε φυλάκια, ενισχυμένα φυλάκια σε ορισμένες περιοχές για να κόψει τη διαδρομή μεταξύ της Ροζάβας και του όρους Κανδύλη που κινούνται τμήματα του κουρδικού απελευθερωτικού κινήματος. Λοιπόν, αυτά και με την Τουρκία. Να πάμε τώρα να δούμε τι γίνεται στις ΗΠΑ. Το Foreign Affairs έχει ένα άρθρο που λέει η Ευρώπη πρέπει επιτέλους να αναλάβει τις ευθύνες της. Δεν μπορεί οι ΗΠΑ να ξοδεύουν, που έχουν τεράστιο πρόβλημα με το εσωτερικό τους χρέος που είναι πολλών τρισεκατομμυρίων, να ξοδεύουν τόσα πολλά για την ασφάλεια της Ευρώπης. Θα πρέπει η Ευρώπη λοιπόν, η Αμερική καταρχάς έχει 100.000 στρατό στην Ευρώπη, 100.000. Θα πρέπει να ξεκινήσει η Αμερική να πάρει πίσω τις 20.000 που ενίσχυσε τις δυνάμεις αυτές μετά τον πόλεμο Ουκρανίας-Ρωσίας, τις ενίσχυσε ο Biden, και να πάρει τις 20.000 λέει τώρα και μετά να πάρει και άλλες 12.000 που είχε εγκρίνει ο Τραμπ την αποχώρησή τους από την Ευρώπη. Αυτές όλες, οι περισσότερες βρίσκονται στη Γερμανία. Να πάρει και άλλες 12.000 που είχε εγκρίνει ο Τραμπ και το πάγωσε ο Biden, και αυτό θα είναι η αρχή, ούτως ώστε να διαμορφωθεί μια καινούργια σχέση μεταξύ ΗΠΑ και Ευρώπης για το τι σημαίνει άμυνα της Ευρώπης. Αυτό είναι ένα τεράστιο θέμα. Μπορεί να έχει και θετικές πτυχές για την Ευρώπη. Επιτέλους η Ευρώπη ας κοιτάξει τα του οίκου της. Δεν είμαστε ανάπηροι ως Ευρώπη. Είμαστε ένας συνασπισμός κρατών που μπορούμε να κανονίσουμε τα του οίκου μας και να έχουμε συμμαχία με τις ΗΠΑ. Ο Biden δήλωσε ότι καταρχάς σήμερα έκανε παράπονα στους δημοκρατικούς. Λέει, ενώ όλες οι δημοσκοπήσεις μας έφεραν, λέει, στήθος με τον Τραμπ, ορισμένοι σύντροφοι φίλοι στο κόμμα των Δημοκρατικών θεώρησαν ότι έπρεπε να αποχωρήσω και έτσι υποχώρησα και έδωσα τη θέση μου για το καλό της Αμερικής στην Κάμαλα Χάρις, και εννοούσε την κυρία Νάνση Πελόζη, ότι τον πίεσε, μια γυναίκα με ισχυρή επιρροή στους Δημοκρατικούς. Επίσης είπε ότι ο Τραμπ αποτελεί κίνδυνο για την εθνική ασφάλεια των ΗΠΑ και ζήτησε την κατάπαυση του πυρός, να υπογραφεί, λέει, το ταχύτερο δυνατό συμφωνία για κατάπαυση του πυρός στη Γάζα. Όσον αφορά τον Τραμπ, ο Τραμπ έκανε μια δήλωση η οποία θα του κοστίσει μάλλον. Λέει ο Θεός έπλασε δύο φύλλα, το θηλυκό και το αρσενικό. Τώρα, μόνον αυτό μπορεί να αποτελέσει αιτία πολέμου για αυτές τις τεράστιες δυνάμεις που προωθούν τη λεγόμενη woke agenda. Σας έχω υποσχεθεί, θα κάνω μια αναφορά στη woke agenda. Έχω μια μελέτη που την έχω στην Αθήνα, αλλά πραγματικά οι δυνάμεις τους είναι απίστευτες όταν χορεύουν στο ταψί την Ελλάδα και οποιαδήποτε άλλη χώρα για να ψηφίσει ένα νόμο που δεν τον ήθελε ο ελληνικός λαός, αλλά για άλλη μια φορά τσαλαπάτησαν τη βούληση του ελληνικού λαού, επειδή υπάρχουν τεράστιες δυνάμεις. Μάλιστα ακούγεται ότι εκβίασαν τον Μητσοτάκη με τα F-35. Αν θες να υπογράψεις τα F-35 και να κουνέσει ότι ενισχύεις την άμυνα της Ελλάδας, πρέπει να περάσει και τον νόμο. Το έβαλα ως προϋπόθεση. Επαναλαμβάνω, αυτό είναι μια πληροφορία η οποία δεν έχει διασταυρωθεί. Την έχω ακούσει όμως από δυνατά χείλη. Από δυνατά. Τέλος πάντων, δεν ξέρω τι ήθελε να κάνει ο Τραμπ, αλλά αυτό και μόνο αποτελεί αιτία πολέμου για αυτούς τους κύκλους οι οποίοι προωθούν παγκοσμίως αυτήν την ατζέντα που μιλάει για 32 φύλλα, όχι 2, θηλυκό και αρσενικό. Άκου. Τι θα πει θηλυκό και αρσενικό? Θα υπάρχουν άλλα 32. Μπορεί και παραπάνω. Λέει το σύστημα το άλλο. Μια που είμαστε στον Τραμπ, το επιτελείο του, το προεκλογικό του επιτελείο, λέει ότι δέχθηκε μία επίθεση διαδικτυακή και εκλάπησαν στοιχεία της προεκλογικής του εκστρατείας και δείχνουν, λένε, από ξένη χώρα και δείχνουν το Ιράν. Τώρα, το Πεντάγωνο ανακοίνωσε σήμερα ότι επί Biden
προσέξτε, η στρατιωτική, όχι και η οικονομική βοήθεια, η στρατιωτική βοήθεια προς την Ουκρανία ανήρθε στα 56 δισεκατομμύρια δολάρια. Μεγάλο ποσό. Το National Interest έγραψε ότι εάν εκλεγεί ο Τραμπ θα απαιτήσει από τον Ζελένσκι να πάει σε διαπραγματεύσεις με τον Πούτιν. Εάν ο Ζελένσκι αρνηθεί, τότε θα κόψει την υποστήριξη, την κάθε είδους υποστήριξη των ΗΠΑ στην Ουκρανία ο Τραμπ και θα αναλάβει ο ίδιος την υπόθεση, θα μιλήσει ο ίδιος με τον Πούτιν αποκλείοντας τους Ευρωπαίους. Το γράφει το National Interest, δεν ξέρω που στηρίζεται, για να το γράφει κάτι θα ξέρει. Το Υπουργείο Εξωτερικών η ΥΠΕΞ της Φινλανδίας λέει ότι σε περίπτωση που εκλεγεί ο Τραμπ και ζητήσει να γίνουν διαπραγματεύσεις Ρωσίας-Ουκρανίας στο έδαφος της Φινλανδίας, η Φινλανδία θα το απορρίψει, δεν θα το αποδεχθεί. Για να το λέει, κάτι ξέρει, κάτι έχει βολιδοσκοπηθεί, έτσι. Η εταιρεία Ipsos, τι έχουν πάθει στην Αμερική? Υπάρχει το Axios, τώρα λέει Ipsos. Ξέρει κανένας τι είναι αυτά, γιατί βάζουν, είναι ελληνικά καταρχάς ή είναι ακρονίμιο? Τέλος πάντων, λέει ότι στις πολιτείες Swing έγινε μία δημοσκόπηση. Ποιον θεωρείται πιο πατριώτη? Μεταξύ δηλαδή Καμάλα Χάρις και Τραμπ και Καμάλα Χάρις. Και λένε, το 40% θεώρησε ότι πιο πατριώτης είναι ο Τραμπ. Το 28% θεώρησε ότι είναι η Κάμαλα Χάρις, το 13% είπε κανείς από τους δύο, το 12% δεν γνωρίζω και το 7% είναι και οι δυο. Και να κλείσουμε τα αμερικάνικα με μία πληροφορία που λέει, μια είδηση που λέει ότι συνελήφθη από το FBI Τούρκος μηχανικός με διπλή υπηκότητα, αμερικάνικη και τουρκική, με 3.500 απόρριτα και άκρως απόρριτα έγγραφα. Δούλευε στο Πεντάγωνο αυτός, κυρίως της Αμερικανικής Πολεμικής Αεροπορίας. Τι να πω τώρα. Δεν ξέρατε, δεν ρωτάγατε, βάζετε φίδι στον κόρφο σας? Εντάξει. Και πάμε στο τελευταίο μας θέμα, που είναι τα ρωσικά και τα ουκρανικά. Λοιπόν, καταρχάς είπαμε ότι ο Μαχμούτ Αμπάς 12 με 14 Αυγούστου, δηλαδή από αύριο μέχρι τις 14 θα βρίσκεται στη Ρωσία. Τώρα 2 μέρες εκεί πέρα κάτι γίνεται, δεν ξέρω τι να σας πω. Κύριο θέμα στα ρωσο-ουκρανικά αυτές τις μέρες είναι η επιθετική επιχείρηση της Ουκρανίας στην περιφέρεια Κούρσκ. Στην αρχή είπαν με 1.000-1.500 άτομα, εδώ βλέπω τους Βρετανούς να μιλάνε από 5 έως 10.000 στρατός, που σημαίνει τουλάχιστον 2 μηχανοκίνητες ταξιαρχίες με αμερικάνικα τεθωρακισμένα οχήματα, με γερμανικά άρματα, προέλασαν και έφτασαν σε βάθος 10, 15, 20, 30 χιλιόμετρων. Καταρχάς εδώ έχουμε εφελκισμό των γραμμών. Πώς θα φυλάξουν τα μετώπιστέ τους? Δηλαδή, εάν τους κλείσουν οι Ρώσοι και τους εγκλωβίσουν στο εσωτερικό της Ρωσίας, αυτοί θα πάθουν το θάνατο της Αλεπούς. Εν πάση περιπτώσει, αυτά είναι δικά τους θέματα. Πάντως έκαναν πραγματικά, κατέλαβαν πολύ μεγάλες εκτάσεις, διότι εκεί οι Ρώσοι πιάστηκαν αδιάβαστοι και απροετοίμαστοι. Τώρα είδα κάτι βίντεο που πηγαίνουν κάποιες ταξιαρχίες, λέω δήλωσαν οι Ρώσοι σήμερα, σταμάτησε η προέλαση των Ουκρανών και θα αρχίσει, είδα κάποια Σουκόη 25 ή Μίγκ 25 ήταν, να κάνουν κάποιες επιθέσεις εναντίον των Ουκρανικών στρατευμάτων που βρίσκονται στην περιοχή. 75.000 άτομα έχουν φύγει από την περιοχή κατόπιν εντολής των ρωσικών αρχών. Αυτά είναι τα επιχειρησιακά. Να δούμε το άλλο σκέλος. Γιατί το έκανε αυτό η Ουκρανία? Η Ουκρανία το έκανε για τους εξής λόγους. Πρώτον, για να πλήξει το γόητρο της Ρωσίας και στο εσωτερικό
Δηλαδή οι Ρώσοι πολίτες να πούν τι γίνεται ρε παιδιά. Αυτοί εισέβαλαν και μας πήραν ένα κομμάτι που μέσα σε 3 μέρες, 10 και 20 χιλιόμετρα προέλαση. Πού είναι η Ρωσία, η δύναμη της Ρωσίας. Άρα να πλήξουν το γόητρο της Ρωσίας, καταρχάς την εμπιστοσύνη του ρωσικού λαού στο ρωσικό κράτος και στον Πούτιν. Το γόητρο της Ρωσίας διεθνώς, να αποδείξουν την ίδια στιγμή στον ουκρανικό λαό ότι δεν ιτηθήκαμε, γιατί υπάρχει ένα κλίμα ητοπάθειας, να αποδείξουν και στη διεθνή κοινή γνώμη ότι ορίστε, εμείς είμαστε παρόντες και οδηγούμε σε αποσταθεροποίηση τη Ρωσία με αυτή την επιθετική ενέργεια. Λέγεται ότι αυτή η επίθεση προετοιμάστηκε με εθνικούς πόρους, χωρίς να ενημερώσουν και χωρίς να πάρουν την άδεια από τους δυτικούς φίλους, που ήθελε να δείξει ο Ζελένσκι ότι εμείς έχουμε και το αυτεξούσιον. Αυτά μέχρι στιγμής για αυτά τα θέματα του Κούρσκ. Τώρα, ο αρχηγός ΓΕΘΑ της Γερμανίας είπε ότι εμείς ως Γερμανία δεν αναμένουμε επίθεση από τη Ρωσία, όμως τα επόμενα 5 χρόνια πρέπει να είμαστε έτοιμοι, ούτως ώστε μετά από 5 χρόνια η Ρωσία είναι πιθανό να εκδηλώσει κάποια επιθετική ενέργεια εναντίον της Πολωνίας και των βαλτικών χωρών. Και εκεί η Γερμανία θα έχει κάποιο ρόλο, αλλά πρέπει να προετοιμάσουμε τις ένοπλες δυνάμεις της Γερμανίας. Οι Financial Times λένε ότι το δημοσιονομικό έλλειμμα του 2024 του ουκρανικού προϋπολογισμού θα ανέλθει στα 43,2 δις, ήδη στο 25% του ΑΕΠ, και επίσης ότι η Ουκρανία αναγκάστηκε να δαπανίσει το ποσό των 12 δισεκατομμυρίων δολαρίων από τον προϋπολογισμό της, επειδή για να αγοράσει οπλικά συστήματα, πυρομαχικά κτλ., επειδή άργησαν να έρθουν οι προμήθειες από τις ΗΠΑ. Σήμερα προσγειώθηκε ένα αεροσκάφος Ilyushin 76 μεταγωγικό του Ιράν στο αεροδρόμιο Βνούκοβο της Μόσχας, και εκεί υπάρχουν πληροφορίες που λένε ότι θα παραδώσει το Ιράν εκατοντάδες πυράβλους στην Ρωσία. Πιθανολογείται ότι είναι μέρος αυτών των πυράβλων που μεταφέρθηκε με το Ilyushin. Επίσης η Ρωσία χτύπησε το Κίεβο με πυραυλικές επιθέσεις, με πυράβλους made in Korea, Βόρεια Κορέα φυσικά. Και θυμάστε, προχθές είπαμε ότι το Μεξικό με την ευκαιρία της ανάληψης της προεδρικής θέσης από τη νέα πρόεδρο του Μεξικού, έστειλαν επίσημα πρόσκληση να παρευρεθεί ο Πούτιν στην Ορκομοσία. Όταν ρωτήθηκε το υπέξ του Μεξικού, είπε, καταρχάς είχαμε ένα ερώτηση από την πρεσβεία της Ουκρανίας στο Μεξικό, εάν θα συλλάβουν τον Πούτιν επειδή εκκρεμεί το ένταλμα σύλληψης, διεθνές ένταλμα σύλληψης από το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο. Τότε το Υπουργείο Εξωτερικών του Μεξικού, προχθές το είπαμε στην εκπομπή μας, είπε εμείς τηρήσαμε το πρωτόκολλο και στείλαμε σε όλους όσους προβλέπει το πρωτόκολλο. Τώρα έχουμε επίσημη απάντηση του Μεξικού στην Ουκρανία και είπαν δεν θα συλλάβουμε τον Πούτιν. Αν με ρωτάτε, η εκτίμησή μου είναι ότι δεν πρόκειται να πάει Πούτιν, αλλά η δήλωση του Μεξικού έχει τη σημασία της, την πολιτική της σημασία. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Εύχομαι να είστε όλες και όλοι καλά. Οι περισσότεροι να είστε σε διακοπές. Όσοι εργάζεστε, κουράγιο. Θα έρθει και η ώρα μας. Λοιπόν, καλή νύχτα, να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια.